Αυτές τις ημέρες, αδελφοί μου, η ψυχή μας, η ύπαρξή μας ολόκληρη πηγαίνει στα Άγια αυτά μέρη που γεννήθηκε ο Χριστός, τα ευλογημένα. Εκεί βλέπουμε τη φιλανθρωπία και τη φοβερή συγκατάβαση του Θεού να κατέβει κάτω για να δώσει τη λύτρωση στον άνθρωπο. Βλέπουμε το Θεό να είναι ένα βρέφος. Δεν είναι μόνο αυτό, αλλά βλέπουμε την Παρθένον Μαρία, τον Ιωσήφ. Βλέπουμε όλα εκείνα τα οποία συνέβαλαν στο να δημιουργηθεί η σωτηρία και η λύτρωση του ανθρώπου. Γι' αυτό και εμείς εδώ δοξολογούμε το Θεό και τον υμνούμε με τις ωραίες ακολουθίες που κάνουμε τις ημέρες αυτές για να εκφράσουμε την ευγνωμοσύνη μας, τη λατρεία μας προς τον ουράνιο Θεό Πατέρα για την αγάπη που νιώθει για μας, να σαρκωθεί, να γίνει άνθρωπος για να μας λυτρώσει και να μας φέρει στον ίσιο δρόμο για να πάμε μαζί Του μετά από το θάνατό μας. Η χάρις του Θεού δεν αφήνει κανένα απολύτως άνθρωπο απροστάτευτο. Τον φυλάει, τον βοηθά και τον συμπαρίσταται με τον άγγελό Του, με ένα άγγελο που δίδει στον κάθε άνθρωπο που έρχεται εδώ και βαπτίζεται στην Εκκλησία και τον έχει φύλακα και βοηθό. Ο Ηρώδης ακούει ότι γεννήθηκε κάποιος βασιλιάς και άρχισε να φοβάται και να τρέμει ότι είναι δυνατόν να χάσει το θρόνο του. Γι' αυτό το λόγο καλεί κρυφά τους μάγους, ζητεί ορισμένες πληροφορίες και τους προτρέπει να πάνε στο μέρος εκεί που γεννήθηκε αυτό το μωρό που λένε ότι είναι βασιλιάς, να τον προσκυνήσουν και να γυρίσουν πίσω, να του πούν ακριβώς που είναι για να πάει και εκείνος να τον προσκυνήσει. Αυτά βέβαια ήταν λόγια απάτης, απλώς και μόνον γιατί ήθελε να κάνει το έργο αυτό. Ο Θεός όμως έστειλε τον άγγελό Του και φώτισε τους μάγους να γυρίσουν πίσω στην πατρίδα τους και τους υπέδειξε άλλο δρόμο ο άγγελος για να φτάσουν πίσω στην πατρίδα του. Ο Ιωσήφ νύχτα παίρνει την εντολή από τον άγγελο πάλι ότι πρέπει να σηκωθεί και μας λέει το Ευαγγέλιο νύχτα να πάρει το παιδί μαζί με τη μητέρα του και να πάει στην Αίγυπτο. Πού γνώριζε το δρόμο ο Ιωσήφ για να πάει στην Αίγυπτο? Ήταν ο άγγελος ο οποίος υπεδείκνυε το δρόμο για να φτάσουν και να πάνε εκεί. Ο Ηρώδης δημιουργεί αυτό το φοβερό έγκλημα που έκανε και στο τέλος ο Ηρώδης απέθανε και η Γραφή μας διηγείται ότι ενώ ήταν ζωντανός ακόμη είχε σκουλικιάσει το σώμα του και οι ιστορικοί λένε ότι ήταν τόση η βρώμα που έβγαζε αυτό το σώμα ώστε δεν υπήρχαν άνθρωποι να πάνε να τον πάρουν για να τον κυδεύσουν. Και ο Ιωσήφ παίρνει και εκείνος την εντολή από τον άγγελο να γυρίσει πίσω στον Ισραήλ, διότι αυτός που ζητούσε το θάνατο του παιδιού ήδη πέθανε, έφυγε. Και ο Ιωσήφ ακούει τον άγγελο, δεν ζητά πληροφορίες καθόλου, απλώς τον διατάσσει και κάνει αυτό το οποίο του λέει. Γυρίζει πίσω στην Ιουδαία. Εκεί βασιλεύει ο γιος του και σκέφτεται εάν θα έπρεπε εκεί να κατοικήσει και πάλι εμφανίζεται ο άγγελος και του υποδεικνύει ότι να πάρει το παιδί και με τη μητέρα του και να πάει στην Γαλιλαία, στο χωριό που ονομαζόταν Ναζαρέτ, που ήταν το χωριό στο οποίο ζούσε η Παρθένος Μαρία. Εκείνος ο οποίος δημιούργησε όλες αυτές τις προϋποθέσεις με τον άγγελο ήταν ο ίδιος ο Θεός που δι' αγγέλου κατήφθηνε τον Ιωσήφ
πώς έπρεπε να δράσει και πώς να πραγματοποιήσει αυτά που έπρεπε για να σωθεί το παιδί. Τι βλέπουμε εδώ? Βλέπουμε ότι ο Θεός κατεβαίνει με μία μορφή φτώχειας. Φτώχειας. Από τις πρώτες μέρες της ζωής του εγνώρισε την προσφυγιά. Γι' αυτόν τον λόγο, εάν θεωρούμε τον εαυτό μας και είμαστε φτωχοί, εάν νομίζουμε ότι έχουμε φύγει από την πατρίδα μας και είμεθα εδώ σαν μορφή προσφύγων, δεν είμεθα πρόσφυγες, διότι μαζί μας είναι ο άγγελος, τον οποίον έχει δώσει ο Θεός με αντικειμενικό σκοπό να μας κατευθύνει και να μας καθοδηγεί. Τι είναι η φτώχεια και τι είναι η προσφυγιά αν έχουμε μαζί μας τον Θεό? Τι μπορεί κακό να μας γίνει και ποιος μπορεί να μας πειράξει και να μας ενοχλήσει? Διότι είναι ο άγγελος του Θεού ο οποίος μας καθοδηγεί. Και βλέπουμε τον Ιωσήφ χωρίς καμία ερώτηση, απλώς ό,τι του έλεγε αυτό πραγματοποιούσε και έφευγε και πήγαινε εκεί που το είπε. Φύγε, πήγαινε στην Αίγυπτο, πήγε. Γύρισε πίσω, πήγαινε στο Ισραήλ, πήγε. Φύγε από την Ιουδαία και πήγαινε στη Γαλιλαία, αμέσως το πραγματοποιεί. Βλέπουμε εδώ πέρα μία απόλυτη πειθαρχία του ανθρώπου αυτού στον άγγελό του, που δεν ξέρω εάν εμείς έχουμε αυτή τη μεγάλη πειθαρχία, ή όταν καμιά φορά μυστικά ο άγγελος μας λέει να κάνουμε κάτι, σκεφτόμεθα τι λέει η λογική μας, ποια είναι η επιθυμία μας, σκεφτόμεθα ποια είναι τα συμφέροντά μας για να πραγματοποιήσουμε και δεν κάνουμε αυτά τα οποία λέμε. Αυτό που πρέπει να ξέρουμε είναι ότι ο Θεός έχει δώσει σε όλους τους ανθρώπους ένα άγγελο για να τους καθοδηγεί και τους έχει δώσει τον άγγελο για να τους δείχνει ποιος είναι ο δρόμος. Ο καθένας από μας έχει πάρει από το Θεό ένα άγγελο και εμείς θα πρέπει τον άγγελον αυτό να τον προστατεύουμε και να υπακούουμε σε εκείνα τα οποία μας υποδεικνύει και μας λέγει. Εάν εμείς δεν κάνουμε αυτά τα οποία μας υποδεικνύει μέσα στο μυαλό μας ο άγγελος ή αυτά τα οποία ακούμε από το Λόγο του Θεού, διότι το κήρυγμα του Επισκόπου προς το εκκλησίασμα δεν είναι τίποτε άλλο παρά είναι ο Λόγος του Θεού. Εάν λοιπόν εμείς δεν ακούμε στον άγγελο, ο άγγελος λυπείται και μας εγκαταλείπει και φεύγει. Δεν υπάρχει τραγικότερο γεγονός στη ζωή του ανθρώπου παρά ο άνθρωπος να είναι μόνος του, να μην έχει συντροφιά. Ζητούσα κάποτε πληροφορίες από ένα φυλακισμένο στις φυλακές και μου είπε το φοβερότερο πράγμα της φυλακής είναι η μόνωση μέσα στο κελί και το φοβερότερο πράγμα είναι να ακούσεις τις σιδερένιες πόρτες της κλειδαριές να κλείνουν και να ξέρεις ότι είσαι μονάχος του. Αυτό θυμήθηκα, φίλε Μανώλη, από τον καθηγητή μας της εγκληματολογίας. Όταν ετίθετο το θέμα το μεγάλο, αν έπρεπε να καταργηθεί θανατική εκτέλεση σαν αποτέλεσμα ποινής στους ανθρώπους που εγκληματούν. Όχι ο Γαρδίκας ο καθηγητής, αλλά ο Γιώργης ο Μαγκάκης προσπάθησε να πείσει την ελληνική δικαιοσύνη και έγινε ότι πρέπει να καταργηθεί η θανατική εκτέλεση, διότι η μεγαλύτερη τιμωρία στον άνθρωπο είναι να βρεθεί μονάχος του, τελείως μόνος του, χωρίς κανένα. Το εκφράζει έτσι και θα το πω. Δημιουργείται, λέει, μέσα στη φυλακή συνειδησιακή επεξεργασία του εγκλήματος και αποτελεί το μεγαλύτερο χτύπημα και τη μεγαλύτερη τιμωρία από το δικαίωμα. Τι θέλει να πει αυτό ο καθηγητής? Όταν κλείσουν οι πόρτες της φυλακής και βρεθεί μονάχος του μέσα στο κελί, χωρίς καμιά παρηγοριά, έρχεται μέσα στο μυαλό του, λέει ο καθηγητής, το αδίκημα και το έγκλημα που έκανε
και αυτό τον χτυπάει βαριά μέσα στη συνείδησή του. Δεν έχει δίπλα του κάποιον να τον παρηγορήσει και να του πει ένα λόγο για να τον εφράνει και να του μαλακώσει την αυτήνια. Και συνεπώς έλεγε ο Γαρδίκας ότι πρέπει να καταργηθεί η θανατική εκτέλεση και να οριστεί η ισόβια ποινή φυλακής, διότι μέσα στη φυλακή, σε εκείνο το μικρό μέρος, δημιουργείται τέτοια τιμωρία, ούτως ώστε δεν μπορεί να υπάρξει χειρότερη, και την εκφράζει έτσι, συνειδησιακή επεξεργασία του εγκλήματος, αυτό το οποίο έκανε. Δημιουργείται μέσα στη συνείδησή του, στο μυαλό του, το αδίκημα που έκανε, διότι δεν έχει να κάνει τίποτα άλλο. Αυτό σκέφτεται και είναι αυτό το οποίο το δέρνει και τον καταστρέφει. Το χειρότερο λοιπόν πράγμα στη ζωή μας είναι να είσαι μόνος σου, να μην έχεις από κανένα παρηγοριά. Το λέω αυτό το πράγμα διότι θα έρθω πίσω στον άγγελο, ότι πρέπει να τον προσέχουμε τον άγγελό μας, να μην φύγει από μας, τόσο ώστε να μην είμεθα μόνοι μας την ώρα που η ψυχή φεύγει από το σώμα και πάει. Πού πάει? Όταν η ψυχή φύγει από το σώμα και είναι μόνη της, είναι τραγική η κατάστασή της, διότι σαν πνεύμα η ψυχή βλέπει όλα τα πνεύματα τα οποία υπάρχουν και τον περικυκλώνουν, και όταν είναι μόνος του είναι τραγική η θέση του. Όταν όμως έχεις τον άγγελό σου, τον οποίο σου τον έδωσε για να σε προστατεύσει και να σε οδηγήσει, όπως ο άγγελος οδηγούσε τον Ιωσήφ το δρόμο για να πάει στην Αίγυπτο, αυτός ο άγγελος μετά από το θάνατό μας οδηγεί στους τόπους εκείνους που πρέπει να πάμε για να βρούμε την απολύτρωση. Προσέχετε λοιπόν, μην κάνετε πράξεις που μπορεί να θυμώσει και να στενοχωρηθεί ο άγγελος και να μας εγκαταλείψει. Να μην βρεθείς μόνος σου την ώρα που φεύγει η ψυχή σου από το σώμα και δεν υπάρχει κανένας για να σε παρηγορήσει. Το καταλαβαίνετε αυτό όσοι έχετε ζήσει καθεστώς απόλυτης μοναξιάς, χωρίς να υπάρχει κανείς δίπλα σου για να σε βοηθήσει και να σε παρηγορήσει. Αυτός ο ρόλος λοιπόν του αγγέλου που μας έχει δώσει ο Θεός είναι να παίζει ακριβώς αυτό το ρόλο της παρηγοριάς, της συντροφιάς στην πιο δύσκολη στιγμή της ζωής μας. Την ώρα που χωρίζεται η προσωπικότητα του ανθρώπου, το σώμα μένει, είναι η ψυχή που δίδει στο σώμα τη ζωή. Το καταλαβαίνετε, Όταν πεθάνει ο άνθρωπος το βλέπετε σαπίζει, λιώνει, γίνεται τι γίνεται. Τη ζωή λοιπόν και την ένταση στο βίο ποιος τη δίνει? Ένα πνευματικό στοιχείο που υπάρχει μέσα μας, που μας το έδωσε ο Θεός. Που είναι αυτό, που όταν φύγει εκείνο το σώμα είναι άχρηστο. Τονίζω λοιπόν το θέμα αυτό της μοναξιάς. Να μην βρεθούμε μονάχοι μας την ώρα που η ψυχή χωρίζεται από το σώμα και φεύγει. Διότι επαναλαμβάνω, σαν πνεύμα βλέπει τα πνεύματα που το κυκλώνουν. Όταν όμως είναι ο άγγελός του παρηγορητής δίπλα του, τον ενισχύει και του δείχνει τον δρόμο πως θα πάει. Γι' αυτό το λόγο μην παραλείπετε να προσεύχεστε, όχι μόνο στο Θεό και στην Παναγιά, αλλά να προσεύχεστε και στον άγγελό σας. Να του λέτε και κοινού, διότι ακούει λόγια παρηγορητικά. Κι εγώ στην προσευχή μου προσεύχομαι στον άγγελο και του λέω, δεν ξέρω ποιος είσαι, ξέρω όμως ότι μ' ακούς και ξέρω ότι θα σε δω κάποτε και σε παρακαλώ μη φύγεις ούτε από την Εκκλησία του Αποστόλου Ανδρέα ποτέ, ούτε και από μένα, για να σε έχω παρηγοριά μου εκεί που θα βρεθώ και θα πάω. Ο καθένας μας λοιπόν έχει τον άγγελό του και επέλεξε να σας ομιλήσω σήμερα από το Ιερόν Ευαγγέλιο για τον άγγελο, να τον προσέχουμε, να μην τον στενοχωρούμε, να μην κάνουμε πράξεις τέτοιες που μπορεί με λύπη να σηκωθεί, να φύγει και να μας εγκαταλείψει και να βρεθούμε μόνοι. Να μην είσαστε ποτέ μόνοι, να έχετε συντροφιά και παρηγοριά. Και εδώ πέρα στηρίζεται και ο θεσμός της φιλίας, η αγάπη που δημιουργείται με το φίλο όταν βρεθείς σε δύσκολη θέση που μπορείς να πας να του μιλήσεις, να σε παρηγορήσει, να σε βοηθήσει και να σε ενισχύσει. Ας έχουμε τα μυαλά μας και να προσχωρούμε με αυτόν τον τρόπο με το λόγο του Κυρίου που ο Επίσκοπος μεταφέρει το μήνυμα του Λόγου του Θεού από το Ιερόν Ευαγγέλιο σε εσάς. Αμήν.